Κωνσταντίνα, γύρω ή εντός της Μέσης Ανατολής, όπως είπε, που θα περιλαμβάνει την Ινδία, την Ελλάδα, την Κύπρο και ανώνυμες, όπως είπε, αραβικές, αφρικανικές και ασιατικές χώρες. Φαίνεται ότι έχει προχωρήσει ήδη σε συμφωνίες. Η πρόθεση εδώ είπε είναι να δημιουργηθεί ένας άξονας χωρών που βλέπουν την πραγματικότητα, τις προκλήσεις και τους στόχους με τον ίδιο τρόπο σε αντίθεση με τους ριζοσπαστικούς άξονες, τους οποίους κατονόμαστε. Είναι, είπε, ο ριζοσπαστικός χημικός άξονας, τον οποίο έχουμε χτυπήσει σκληρά, και είναι και ο αναδυόμενος άξονας, ο ριζοσπαστικός τουρκικός άξονας, στο οποίο βεβαίως συμμετέχει και η Τουρκία, Κωνσταντίνα. Μάλιστα, Μιχάλη Δανίλη, ευχαριστούμε πολύ. Πάμε τώρα στον πόλεμο Ρωσίας-Ουκρανίας. Μετά τον πρωθυπουργό της Ουγγαρίας, ο Σλοβακός απειλεί να αφήσει την Ουκρανία χωρίς ρεύμα, απαιτώντας να αρχίσουν ξανά οι ρωσικές αποστολές πετρελαίου. Η Ουάσιγκτον στο μεταξύ εμφανίζεται αισιόδοξη για την διεξαγωγή του επόμενου γύρου διαπραγματεύσεων άμεσα. We're hopeful, Jerry and I, that we've put some proposals on the table to both sides that will bring them together in the next 3 weeks and maybe even result in a summit between Zelensky and President Putin. Might end up being a trilateral at some point with the president, we'll have to see. Στο Fox News, ο Steve Witkoff μιλάει για τον Πούτιν, λέγοντας ότι ήταν πάντα ξεκάθαρος απέναντί του, ενώ παράλληλα προβλέπει ότι ο νέος γύρος διαπραγματεύσεων με την Ουκρανία μπορεί να ξεκινήσει μέσα στις επόμενες 3 εβδομάδες, ακόμη και με τη συμμετοχή των ηγετών και των δύο πλευρών. Кожен день працювати спеціально, щоб наступний раунд перемовин міг принести результати для України, принести результати для миру. Και ενώ οι Αμερικανοί βλέπουν πρόοδο στις συνομιλίες, ετοιμάζοντας τον επόμενο γύρο διαβουλεύσεων, η Ευρώπη παραμένει βαθιά διχασμένη. Μετά τον πρωθυπουργό της Ουγγαρίας, Βίκτορ Όρμπαν, και ο Σλοβάκος, Ρόμπερτ Φίτσο, απαιτώντας να ξαναρχίσουν οι ρωσικές πετρελαιοαποστολές μέσω του αγωγού Druzhba. Súlyos dolog. Nincs az ukránoknak ehhez egyébként joguk, mert létezik egy társulási szerződés az Európai Unió és Ukrajna között, amelyik azt mondja, hogy Ukrajna nem hozhat olyan döntést, amelyel bármelyik tagállam energiaellátását teszi. Η απόφαση αυτών των δύο χωρών έρχεται τη στιγμή που η Ουκρανία αιμορραγεί ενεργειακά, με το χειμώνα να κάνει αισθητή την παρουσία του.